γίνεται, Βασίλη μου. Πολύ καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είσαι πολύ γλυκιά. Επίσης, ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να το πούμε, δεν μπορούμε. Ναι, δεν γίνεται. Είναι και αυτό το κόκκινο το μαλλί που σας τυφλώνει, σας αναστατώνει. Κοίτα, τι όμορφα. Ναι, αλλά γράψατε μελαχρινά τραγούδια. Γράψαμε μελαχρινά τραγούδια. Αυτός είναι ο τίτλος. Για όλες τις όμορφες γυναίκες. Δεν λέμε μόνο για τις μελαχρινές. Ναι. Γιατί λέμε και άλλα τραγούδια μέσα. Μελαχρινά τραγούδια. Άμα ακούς αυτό τον τίτλο, φαντάζεσαι ένα βίντεο κλιπ με φωτιές. Αυτό είναι του παραγωγού μου, του Γιώργου του Μακράκη, αυτή η ιδέα. Μάλιστα. Που γίνανε τα μελαχρινά τραγούδια. Ωραία να πω ότι φαντάζομαι. Φαντάζομαι φωτιές, πάθος, κρασιά κόκκινα, έτσι. Τραγούδια πάρα πολύ, πώς το λένε, παθιάρικα και δυναμικά. Ενώ άμα ήταν, ας πούμε, ξανθά τραγούδια, τι θα φανταζόμασταν. Εντάξει, όλα μέσα, κοίτα τα μαύρα μάτια σου όταν βγήκε για όλο τον κόσμο. Έτσι δεν είναι, έτσι, για όλες τις γυναίκες. Εδώ λέμε τα μελαχρινά τραγούδια είναι πάλι για όλο τον κόσμο. Δεν είναι μόνο αποκλειστικά για τις μελαχρινές. Γιατί τα τραγούδια περιλαμβάνουν τα πάντα μέσα. Σωστά. Η Μήνας προβλέπει για όλο τον κόσμο. Σωστά, έτσι είναι. Έτσι. Γιατί και μια ξανθιά μπορεί να βαφτεί μελαχρινή κάποια στιγμή. Οπωσδήποτε. Για πες μας, Βασίλη, πού βρίσκεσαι αυτόν τον καιρό. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο κλαμπ Πασαρέλα, στη Λεωφόρο Συγκρού 165. Μάλιστα. Και ποιος έγραψε τη μουσική και τους στίχους από τα τραγούδια. Εδώ έχουμε την Ζωή Γρυπάρη, έχουμε τον Φαλάρα, είναι μουσικές τσιγκάνικες, από ό,τι βλέπεις, οι περισσότερες μουσικές είναι τσιγκάνικα τραγούδια. Υπέροχα. Δικά μου. Πάρα πολύ ωραία. Νέα παιδιά, νέα παιδιά, όπως ο Αυγουλάς, όπως η Μελή. Πάρα πολύ ωραία. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους και στο σχήμα και στο δίσκο και καλή χρονιά και χιλιάδες ευχές. Και ποιο είναι το επόμενο τραγούδι αυτή. Αυτό είναι για μια τσιγκάνα. Μιλάει για μια τσιγκάνα. Ναι. Για μια τσιγκάνα. Τι τσιγκάνα, μελαχρινή. Εννοείται. Λοιπόν, για μια τσιγκάνα, Βασίλης Παϊτέρης. Ευχαριστούμε πολύ. Τσιγκάνα φωτιά, τσιγκάνα φωτιά, τσιγκάνα φωτιά.